Καλημέρα, καλησπέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι, γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Καλώς ήρθατε. Τι θα πούμε σήμερα? Σήμερα θα πούμε για ένα πολύ ωραίο ρήμα, το οποίο δεν αγαπάει καθόλου τη μοναξιά, γι' αυτό έχει δημιουργήσει γύρω του μια πολύ μεγάλη οικογένεια. Είναι το ρήμα βάλω. Προλαβαίνετε να ρίξετε μια ματιά στη μετάφραση μέχρι να πάω εγώ μια βόλτα. Yeah. Πολύς κόσμος. Αλλά τις κόψατε τώρα ήδη, έτσι? Τις έχετε κόψει όλες? Αυτό θέλω να δω. Τέλεια. Το βάλω λοιπόν, το ρήμα βάλω, σημαίνει ρίχνω πυρά. Για παράδειγμα, ο εχθρός βάλει κατά της πόλης. Πυροβολεί, ρίχνει πυρά, ρίχνει πυράβλους. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που μπορεί να ρίχνει. Αυτό είναι το ρήμα βάλω που σημαίνει ρίχνω πυρά. Όμως μπορεί να χρησιμοποιείται και με μεταφορική σημασία το ρίχνω πυρά και τότε σημαίνει κατηγορώ. Για παράδειγμα, η αντιπολίτευση βάλει κατά της κυβέρνησης. Βάλω κατά κάποιου, κατά συγγενική. Σημαίνει κατηγορώ κάποιον, επιτίθεμαι σε κάποιον μεταφορικά. Αυτό το ρήμα βάλω όμως, όπως σας είπα, είναι πολύ αγαπησιάρικο. Και όποια πρόθεση συναντάει, πάει και τη κολλάει. Και δημιουργεί καινούργια ρήματα, με καινούργιες έννοιες. Είναι τόσο πολλά τα σύνθετα που έχει με προθέσεις, το ρήμα βάλω, νομίζω έχει με όλες τις προθέσεις σύνθετα, θα τις δούμε τώρα με αλφαβητική σειρά, μία-μία, και θα μου πείτε κι εσείς, θα μετρήσουμε στο τέλος πόσες ήταν οι σύνθετες λέξεις με το ρήμα βάλω και μία πρόθεση στην αρχή. Και πάμε να τις δούμε μία-μία. Αμφιβάλλω. Το αμφί το είδαμε σε ένα βίντεο από τα τελευταία. Αμφιβάλλω, είχαμε δει νομίζω και τότε, σημαίνει δεν είμαι σίγουρος για κάποιο πράγμα. Αμφιβάλλω αν θα είμαι στην ώρα μου. Έχω πάρα πολλή δουλειά ακόμη. Δεν είμαι σίγουρη. Αναβάλλω. Ανά και βάλω. Αναβάλω κάτι σημαίνει δεν μπορώ να το κάνω για κάποιο λόγο τώρα, αλλά θα το κάνω κάποια άλλη στιγμή, στο μέλλον. Η αυριανή συνάντηση αναβάλλεται για την επόμενη εβδομάδα, γιατί ο διευθυντής έχει κάποια άλλη δουλειά, για παράδειγμα. Αποβάλλω. Από και βάλω. Αποβάλλω κάτι σημαίνει το διώχνω από κάπου. Παράδειγμα, ένας μαθητής που κάνει στο σχολείο κάτι κακό, μπορεί να έχει διάφορες ποινές για αυτό που έκανε. Μία από τις ποινές είναι η αποβολή. Αποβάλλω κάποιον, τον διώχνω για μία μέρα, για 2 μέρες. Τριήμερη αποβολή. Και θα έρθεις με τους γονείς σου. Αποβάλλω. Επίσης αποβάλλει μία έγκυος γυναίκα όταν το έμβριο φεύγει από τον οργανισμό πριν την ώρα της γέννησης. Συνήθως πολύ νωρίς. Διαβάλλω. Ξέρουμε τη λέξη διάβολος. Διαβάλλω κάποιον σημαίνει λέω πράγματα κακά για αυτόν, γιατί θέλω να τον βλάψω. Θέλω οι άλλοι να πιστέψουν ότι αυτός δεν είναι καλός άνθρωπος, ότι δεν κάνει καλά τη δουλειά του, ότι δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. 1002 μπορεί να θέλω κακά να πιστέψουν οι άλλοι για αυτόν τον άνθρωπο όταν τον διαβάλλω.
τον συκοφαντό δηλαδή. Μην ακούς τι λένε για τον Γιώργο, τον διαβάλλουν γιατί δεν θέλουν να είναι σε αυτή τη θέση. Μπορεί, ποιος Γιώργος, δεν ξέρω. Και πάμε στο ε και έχουμε εισβάλλω. Το εις που σημαίνει κατεύθυνση προς τα μέσα ή είσοδος, έτσι. Εισβάλλω κάπου σημαίνει μπαίνω, αλλά σκεφτείτε ότι το βάλω αρχικά σημαίνει ότι στέλνω πυρά κάπου, οπότε εισβάλλω σημαίνει μπαίνω βία, μπαίνω με ένταση κάπου. Εισέβαλε σαν ταύρος σε ιαλοπολείο, με τη δύναμη που μπαίνει ένας ταύρος και τα ρημάζει όλα στο ιαλοπολείο, εκεί που πουλάνε γυαλικά. Εμβάλλω. Εμβάλλω είναι το εν που συναντάει το β και γίνεται έμμα. Εμβάλλω κάτι σημαίνει βάζω κάτι κάπου μέσα. Ξέρουμε τη λέξη εμβόλιο. Όταν κάνουμε ένα εμβόλιο, βάζουν κάτι, έναν μικρό οργανισμό, μέσα στο σώμα μας. Επίσης, το ρήμα εμβάλλω, πολλές φορές δεν του φτάνει μόνο μία πρόθεση, αλλά θέλει δύο προθέσεις. Οπότε έχουμε το ρήμα παρεμβάλλω. Παρά, εν και βάλω. Παρεμβάλλω κάτι όταν το βάζω ανάμεσα σε κάποια πράγματα. Για παράδειγμα, έχουμε μία ραδιοφωνική εκπομπή, ακούμε μία ραδιοφωνική εκπομπή, είμαστε στο αυτοκίνητο και κάποια στιγμή εκεί που ακούμε αυτόν τον σταθμό ακούγεται ένας άλλος. Κάνει παρεμβολές, παρεμβάλλει, μπαίνει μέσα και διακόπτει αυτό που άκουγα. Επιβάλλω κάτι σε κάποιον, τον αναγκάζω να το κάνει αυτό το πράγμα. Το δικαστήριο επέβαλε ποινή 10 ετούς κάθυρξης. Πολύ δύσκολα. 10 χρόνια φυλακή. Επιβάλλει μία ποινή το δικαστήριο. Καταβάλλω. Αυτό είναι μία ενδιαφέρουσα περίπτωση. Κατά και βάλω. Γιατί? Μπορώ να πω ότι πρέπει μέχρι τέλος του μήνα να καταβάλεις το ποσό της φορολογίας που σου αναλογεί. Αυτό σημαίνει να πληρώσεις, να δώσεις. Όμως επίσης μπορώ να πω ότι με έχει καταβάλει αυτή η συνεχής ανάγκη να σκέφτομαι πότε λύγει η προθεσμία για κάθε πληρωμή. Μεγάλη πρόταση. Καταβάλω κάποιον σημαίνει τον κουράζω. Καταβάλω και καταβάλλομαι. Φυσικά είναι και παθητικά και ενεργητικά αυτά τα ρήματα. Μεταβάλλω σημαίνει αλλάζω κάτι. Η μεταβολή, κάτι μεταβάλλεται, κάτι αλλάζει. Παραβάλλω και αντιπαραβάλλω είναι το ίδιο πράγμα. Ουσιαστικά σημαίνει συγκρίνω δύο πράγματα. Για παράδειγμα, έχω ένα βιβλίο στην έκδοση του 1990 και στην έκδοση του 2010 και θέλω να δω τι διαφορές έχει η μία από την άλλη, το ένα κείμενο από το άλλο. Μπορώ να διαβάσω παράλληλα τα δύο κύματα και να παραβάλλω, να αντιπαραβάλλω τα κείμενα. Να δω πού συμφωνούν και πού διαφωνούν, πού είναι όμοια και πού διαφέρουν. Περιβάλλω, γύρω-γύρω. Έχουμε το περιβάλλον. Περιβάλλω σημαίνει αγκαλιάζω, τοποθετώ γύρω από κάτι. Μεταφορικά μπορώ να πω τα παιδιά είναι χαρούμενα όταν περιβάλλονται από αγάπη. Όταν τα περιβάλλουμε με αγάπη, τα παιδιά είναι ευτυχισμένα. Προβάλλω και ξεπροβάλλω επίσης. Προβάλλω σημαίνει επίσης δύο πράγματα. Το ένα μπορεί να σημαίνει δείχνω. Για παράδειγμα, θα προβάλλουμε αυτή την ταινία στον απέναντι τοίχο. Έχω μία μηχανή προβολής και δείχνω την ταινία.
Στους κινηματογράφους έχουμε ώρα προβολής. Λέμε τι ώρα προβάλλεται, τι ώρα είναι η προβολή αυτής της ταινίας. Δείχνω λοιπόν. Αλλά προβάλλω μπορεί να σημαίνει και εμφανίζομαι, βγαίνω από κάτω. Ο ήλιος πρόβαλε πίσω από το βουνό. Ανατολή. Βγαίνει ο ήλιος, προβάλλει ή ξεπροβάλλει. Το ξε αυτό δίνει ίσως ένα στοιχείο ευνηδιασμού. Και κάτι γίνεται πιο γρήγορα και ξαφνικά, νομίζω. Έχουμε το προσβάλλω, προς και βάλω. Επίσης έχει διαφορετικές σημασίες. Προσβάλλω κάποιον, λέω κάτι το οποίο τον θίγει. Νιώθει ότι η τιμή του, η υπόλοιψή του θίγονται. Τον βρίζω, για παράδειγμα, ή λέω ότι δεν είναι ικανός για κάποιο πράγμα. Τον προσβάλλω. Προσβάλλω μπορεί να σημαίνει και προκαλώ βλάβη. Στην ιατρική, για παράδειγμα, ένας οργανισμός προσβάλλεται από έναν ιό, από ένα βακτήριο. Μπαίνει αυτό μέσα στον οργανισμό και του προκαλεί ζημιά. Επίσης, προσβάλλω, έτσι λίγο πιο εξειδικευμένα, μπορεί να σημαίνει και αμφισβητώ την εγκυρότητα κάποιου πράγματος. Αμφισβητώ σημαίνει ότι το κάναμε, το αμφισβητώ στο αμφί. Σημαίνει ότι εγώ θεωρώ ότι δεν είναι έτσι, ότι δεν είναι έγκυρο. Για παράδειγμα, μία απόφαση δικαστηρίου μπορεί κάποιος να την προσβάλλει, να πει ότι δεν είναι σωστή αυτή η απόφαση, δεν είναι έγκυρη γιατί δεν συμφωνεί με τον τάδε νόμο, π.χ. Προσβάλλω κάτι. Συμβάλλω. Συν και βάλω, το ν συναντάει το β, γίνεται μ. Συμβάλλω σημαίνει ουσιαστικά βοηθάω να γίνει κάτι, βοηθάω μαζί με άλλους. Θα έρθει στο πάρτι? Ναι, βέβαια. Ποιοι θα είναι αυτοί και αυτοί. Οκ, και εγώ πώς μπορώ να συμβάλλω σε αυτό το πάρτι, τι μπορώ να κάνω, να φέρω κάτι, να φέρω ποτά, κρασιά, να ετοιμάσω κάτι για το πάρτι, να βρω μουσική, πώς μπορώ να συμβάλλω στην επιτυχία αυτού του πάρτι. Υπερβάλλω, το υπέρ που σημαίνει πάνω από, ουσιαστικά σημαίνει ότι κάνω κάτι πέρα από το μέτρο, πάρα πολύ, σε μεγάλο βαθμό. Ένας άνθρωπος που υπερβάλλει λέει τα πράγματα ή σκέφτεται τα πράγματα πολύ μεγαλωμένα, περισσότερο από ό,τι είναι. Πήγα σήμερα στο κέντρο και έκανα 2 ώρες μέχρι να κατέβω μέσα στο αυτοκίνητο. Μην υπερβάλλεις, δεν ήταν 2, ήταν 3/4. Ναι, αλλά κανονικά κάνω 1/4. Παρ' όλα αυτά είναι υπερβολή, υπερβάλλω. Επίσης και το υπερβάλλω έχει και δεύτερη έννοια, που σημαίνει ότι κάνω μία μεγαλύτερη προσπάθεια από ό,τι συνήθως. Ξεπερνάω τον εαυτό μου. Έχουμε ακριβώς αυτή την έκφραση. Λέμε σε αυτή τη συνάντηση ο κύριος Τάδε υπερέβαλε εαυτόν. Δηλαδή έκανε περισσότερα πράγματα από ό,τι κάνει συνήθως. Υποβάλλω. Υποβάλλω έχει επίσης περισσότερες από μία έννοιες. Μπορεί να σημαίνει ότι καταθέτω μία αίτηση. Ας πούμε, υποβάλλω μία αίτηση. Υποβάλλω ένα υπόμνημα. Υποβάλλω την διδακτορική μου διατριβή. Δίνω κάτι, καταθέτω κάτι. Αλλά μπορεί και να σημαίνει ότι βάζω μία ιδέα στο μυαλό κάποιου. Έχουμε και τη λέξη αυθυποβάλλω. Αυτός, εγώ δηλαδή, μόνος, υποβάλλω στον εαυτό μου μία σκέψη. Για παράδειγμα, πιστεύω ξαφνικά ότι μπορώ να πετάξω. Τι ωραία θα ήτανε. Λοιπόν, και το δοκιμάζω. Αυτό είναι αυθυποβολή. Εγώ πιστεύω μόνη μου ότι μπορώ να πετάξω. Έχω βάλει μέσα μου, έχω βάλει καλά μέσα μου αυτή την ιδέα.
Αυτές, άμα τις μετρήσετε, νομίζω είναι 18 προθέσεις, μάλλον είναι όλες οι προθέσεις που έχουμε και σας είπα ότι το βάλο είναι πολύ αγαπησιάρικο ρήμα και κάνει παρέες με όλες τις προθέσεις. Επίσης μπορείτε να συναντήσετε δύο ενδιαφέρουσες λέξεις, η μία καθημερινή, η άλλη όχι τόσο. Είναι το πανικοβάλλω, πανικός. Μην πανικοβάλλεστε, ηρεμήστε. Πανικοβάλλω κάποιον και πανικοβάλλομαι εγώ. Και αυτή που είναι λίγο πιο έτσι, σπάνια τη χρησιμοποιεί κανείς στον καθημερινό λόγο, είναι η λέξη εφεσιβάλλω. Κάνω μία έφεση, αυτό που σας είπα για τις αποφάσεις, ας πούμε, των δικαστηρίων. Όταν θεωρώ ότι δεν είναι σωστή μία απόφαση, μπορώ να καταθέσω έφεση. Δηλαδή, μπορώ να εφεσιβάλλω μία δικαστική απόφαση. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να την ξαναδεί κάποιο δικαστήριο την υπόθεση από την αρχή. Αυτά με το βάλω. Πολλά. Όμως, ένα πράγμα που θέλω να σας πω και που έχει σχέση με την ορθογραφία του βάλω και είναι μάλλον σημαντικό να το ξέρετε, είναι ότι βλέπετε ότι το ρήμα βάλω έχει 2 λάμδα, τα σύνθετά του κρατάνε αυτά τα 2 λάμδα, όμως το ουσιαστικά που έχουμε από τα σύνθετα, από τα ρήματα αυτά, έχουν 1 λάμδα. Βάλω, η βολή, το χτύπημα. Η βολή μπορεί να είναι βολή στον αθλητισμό, με ένα ακόντιο, με οτιδήποτε. Η αναβολή, η υποβολή, η παραβολή, η διαβολή και ό,τι άλλη βολή θέλετε, έχει 1 λάμδα. Τα ρήματα στους συνεχείς χρόνους κρατάνε τα 2 λάμδα. Τι σημαίνει? Τώρα αναβάλω, χτες, προχτές, όλες τις μέρες, πολύ καιρό, ανέβαλα να κάνω αυτό το πράγμα. Θα έχει 2 λάμδα. Θα αναβάλω συνέχεια αυτή τη δουλειά γιατί δεν θέλω να την κάνω. Συνέχεια στο μέλλον, πολλές φορές. 2 λάμδα. Όμως, αν θέλουμε να μιλήσουμε για κάτι που έγινε μία φορά ή θα γίνει μία φορά, τότε χάνεται το 1 λάμδα. Τότε, χθες ανέβαλα τη συνάντησή μας για αύριο. Αύριο θα αναβάλω τη συνάντηση για μεθαύριο. Μία φορά ανέβαλα, θα αναβάλω. Έχω αναβάλει, είχα αναβάλει κτλ. Όταν έχουμε την έννοια της επανάληψης ή της διάρκειας, έχουμε τα 2 λάμδα όπως στον ενεστώτα. Διαφορετικά, χάνετε το 1 λάμδα. Σκεφτείτε το λιγάκι όπως τις αλλαγές που παθαίνουν τα υπόλοιπα normal, φυσιολογικά ρήματα. Π.χ. λέω διαβάζω τώρα, πολλές φορές συνέχεια διάβαζα, πολλές φορές συνέχεια θα διαβάζω. Αν όμως είναι μία φορά, τότε διαβάσα και θα διαβάσω μία φορά, αλλάζει αυτό. Το ίδιο παθαίνει το ρήμα βάλω και όλα αυτά που είναι με δεύτερο συνθετικό το βάλω, όταν μιλάμε για μία φορά, στο παρελθόν ή στο μέλλον. Ελπίζω να μην σας κατέβαλε πολύ αυτό το βίντεο και να ξανάρθετε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια, καλά να περνάτε, να έχετε υγεία, να χαίρεστε την κάθε στιγμή και να μην αναβάλλετε ποτέ για αύριο κάτι ωραίο που μπορείτε να κάνετε σήμερα. Αυτά. Σας χαιρετώ, να είστε όλοι καλά.